Θα χάσεις πανηγυρικά, φίλε. Για έλα να σε δω, λοιπόν. Wow, αυτό το χτύπημα ήταν απίστευτο. Wow, και αυτό ήταν ακόμα πιο απίστευτο. Παιδιά, έχετε γίνει τόσο καλοί που σίγουρα θα φτάσετε στους Πακολυμπιακούς. Τρομερό σερβις, φίλε. Ωραίος πάντως, παιχταρά. Τι τρέχει πάλι, Σκύμπο? Μας έκοψε στη μέση του μάτς. Θέλω να δείξω στο λεμονοκέφαλο πόσο άχρηστος είναι όταν παίζει. Έλα, σέρβι ρε νιάνιαρο, για να πάρεις μια γεύση του πώς θα σε τσακίσω στους προκριματικούς αγώνες. Ό,τι πεις. Λίγα λόγια και περισσότερα. Πρέπει να βάλουν κανόνες που να απαγορεύουν στους φαντασματοφάγους να συμμετέχουν στους Πακολυμπιακούς. Είσαι ζαβολιάρης. Μου φαίνεται. Νους υγιής, παιδιά μου, εν σώματι γη. Η κίνηση είναι το πάνω, όπως λέω. Για ακούστε με λίγο, έχω μια φανταστική έκπληξη για σας. Σε λιγάκι θα συναντήσετε το μεγαλύτερο αστέρι του Πακ-Πονγκ στην ιστορία. Ποιος να είναι άραγε? Τρομερό. Πολύ cool. Και θέλει να γίνει η προπονήτριά σας για τους φετινούς προκριματικούς των Πακολυμπιακών. Προπονήτρια! Δεν μπορεί να είναι. Γι' αυτό θέλω να καλωσορίσετε τη μία και μοναδική Σφαίρα Σουπρίμα! Γεια χαρά σας, πιτσιρίκια. Γεια σου, θεία Σφαίρα. Γεια σου και σένα, Πάκμαν. Χαίρομαι που σε βλέπω. Για κάτσε, η θεία Σφαίρα! Δεν το συνδύασα ποτέ. Η θεία σου η Σφαίρα! Είναι η Σφαίρα Σουπρίμα! The pack is back, goes chomping at his feet. Pack's our hero, Pack just can't be beat. Yeah, Pack and yo, Pack extreme. He's a chowing down machine. Yo, monster goons, and only one can stop him. Pac-Man rules. The pack is back, goes chomping at his feet. Pack's our hero, and Pack just can't be beat. The pack is back. Είσαι τέλεια! Είσαι τέλεια! Πάμε! Γιατί δεν μου είπες ποτέ ότι σε μεγάλωσε η μεγαλύτερη παίκτρια Πακ-Πονγκ σε όλο τον κόσμο? Μην κατηγορείς τον ανιψιό μου. Από τότε που κρέμασα τη ρακέτα μου θέλω να κρατάω χαμηλό προφίλ. Δεν θα πιστέψεις πόσο γκάου είναι μερικοί θαυμαστές. Η Σφαίρα Σουπρίμα μίλησε σε μένα. Τέλεια! Ώρα να δούμε μερικά από τα highlight του καλύτερου μάτς της Σφαίρα Σουπρίμα. Παίξε μπάλα, Μόρτι! Η Σφαίρα ήρθε στο προσκήνιο τότε που οι καλύτεροι παίκτες έφτιαχναν μόνοι τους τις ρακέτες τους από ξύλο. Το δέντρο πέφτει! Η Σφαίρα Σουπρίμα είχε το πιο γρήγορο σερβί στην ιστορία του αθλήματος. Μόνο ένας παίκτης κατάφερε να απειλήσει την κυριαρχία της. Το τελευταίο τους μάτς θα μείνει στην ιστορία του Πακ-Πονγκ. Αυτός είναι Ο Μπιτρέιους. Τότε που δεν ήταν ακόμα φάντασμα. Το μάτς κατέληξε σε ξαφνικό θάνατο και οι δύο παίκτες χρειαζόταν μόνο ένα μπόντο για να κερδίσουν. Φάουλ! Η μπάλα χτύπησε στο δίχτυ. Δικός μου ο πόντος και αυτή χάνει. Πες ότι νίκησα. Ως συνήθως έχασες πάλι, αδερφέ μου. Η νικήτρια του μάτς είναι η Σφαίρα Σουπρίμα. Πάνω το πω στη μαμά μας, Σφαίρος. Η Σφαίρα έκανε ζαβολιά. Η Σφαίρα έκανε ζαβολιά. Η Σφαίρα έκανε ζαβολιά. Η Σφαίρα έκανε ζαβολιά. Τι να έπαθε πάλι ο άρχοντας Μουρλακακομύρης? Από τότε που έμαθε ότι πλησιάζουν οι Πακολυμπιακοί αγώνες, ξαναζεί εκείνες τις στιγμές. Ποιες στιγμές? Τις στιγμές που η Σφαίρα Σουπρίμα τον τζάκισε στους Πακολυμπιακούς. Ναι, σωστά. Το θυμάμαι αυτό. Ο Μπιτρέιους ήταν ένας από τους καλύτερους. Όχι ένας από αυτούς, ήμουν ο καλύτερος. Η Σφαίρα έκανε ζαβολιά. Αυτό που κάνει την ήττα ακόμα πιο οδυνηρή είναι ότι ο Μπιτρέιους ήταν ερωτευμένος με τη Σφαίρα. Αλλά εκείνη δεν ήθελε να του δώσει χρόνο να...
Πάλιο ψεύτη! Θα πέσει φωτιά να σε κάψει! Η σφαίρα έκλεψε το χρυσό μετάλλιο από μένα! Κρίμα να μην μπορούν να παίξουν επαναληπτικό αγώνα. Έπρεπε να το πεις δυνατά, Κλάιντ. Αυτό είναι! Θα απαιτήσω έναν αγώνα μπαράζ! Εντάξει, ήταν πολύ κακή κίνηση. Θα πρέπει να δανειστώ τη σανίδα σου. Έχω αφήσει τη δικιά μου να φορτίζεται. Θεία Σφαίρα, αυτές οι καινούργιες σανίδες μπορεί να είναι λιγάκι... Νομίζεις πως δεν μπορώ να κομματάρω τις καινούργιες... Προσέχετε εκεί κάτω! Εντάξει, παιδιά μου, παραμείνετε ψύχρεμοι και σκύψτε. Μην ανησυχείτε! Έχω εκπαιδευτεί ως πιλότος αεροπλάνου με τους μαχητές της ελευθερίας! Θεία Σφαίρα, κάτσε να βοηθήσω! Η βοήθεια είναι για τους άχρηστους! Περίμενε! Περίπατος ήταν τελικά. Τώρα ήρθε η ώρα να σας μάθω τα κόλπα του επαγγέλματος. Ας το κάνουμε δίκαια. Εσείς οι τρεις ενάντια σε μένα. 3 εναντίον 1. Δίκαιο το λες εσύ αυτό? 4 ενάντια σε μένα θα ήταν πιο δίκαιο. Αλλά δεν έχει τόσο χώρο στο τραπέζι. Ελάτε παιδιά, πάμε να τις δείξουμε ότι σκίζουμε. Ετοιμαστείτε για το κάρφωμα του Spiral. Θα σου δείξω τι σημαίνει κάρφωμα. Σφαίρα σου πρίμα, σε θαυμάζω πάρα πολύ. Πες το στη ρακέτα μου. Κυρία Σουπρίμα, έχει κάτι τηλεόραση που πρέπει να δείτε. Χάκαρα το δίκτυο, είμαστε στον αέρα! Είμαι σίγουρος πως με γνωρίζετε όλοι. Όχι μόνο γιατί θέλω να κατακτήσω τον κόσμο Πακ και να σας αφανίσω, αλλά γιατί ήμουν και παραμένω ο μεγαλύτερος παίκτης του Πακ Πονγκ στην ιστορία. Στα όνειρά σου ίσως. Μάλιστα, έχει συνέχεια. Για να αποδείξω μια για πάντα ότι είμαι ο καλύτερος από όλους, απαιτώ επαναληπτικό αγώνα. Λες και θα συμφωνήσει με αυτό κανένας λογικός άνθρωπος. Αν όμως πάλι η σφαίρα που δεν είναι και τόσο σουπρίμα φοβάται ότι γέρασε πάρα πολύ γι' αυτά. Θεία Σφαίρα, μην ακούς τι λέει. Ο μόνος λόγος που κέρδισε το προηγούμενο μάτς είναι γιατί η σφαίρα έκανε ζαβολιά. Ζαβολιά! Αχ, τώρα θα σου δείξω εγώ. Όχι, σε παρακαλώ, όχι! Θα του δείξω εγώ αυτού του κακομαθημένου κλαψιάρη. Σε παρακαλώ, Θεία Σφαίρα, ο Μπιτρέιους δεν είναι πια αυτός που ήξερες κάποτε. Αλήθεια λέει, τώρα είναι ο άρχοντας της υποχθόνιας γλίτσας. Σωστά, Σιλί? Σωστά, αλλά νομίζω ότι πρέπει να του δώσεις να καταλάβει. Όχι, να μην του δώσει τίποτα. Είμαι η ανταποκρίτρια της Πακοβίσιο και βρίσκομαι μαζί με τη σφαίρα σου πρίμα που δέχτηκε μια πρόσκληση για μπαράζ. Πείτε μας, τι απαντάτε στον παλιό σας αντίπαλο? Περίμενε. Πιστέψτε με, αυτά που έχει να πει η θεία μου δεν λέγονται στην τηλεόραση. Γεια σου, Πακούκο μου. Βοήθεια, φαντάζομαι να κουρέξετε με σωλήνιο. Κάτσε εδώ, βρε κότα! Έχουν ψώσει λευκή σημαία! Μισό λεπτό! Ή μήπως είναι ένα φάντασμα σε κοντάρι? Δεν είχε λευκά σεντόνια κάτω και έτσι βάλαμε το Φρεντ. Ερχόμαστε εν ειρήνη. Γι' αυτό σας παρακαλούμε μη μας φάτε, κύριε Πάκμαν, που σας έχουμε ακουστά μόνο. Και που σε καμία περίπτωση δεν είμαστε φίλοι. Πιο χαζί και από του Βάρη. Ο άρχοντας Μπιτρέιους μας έστειλε για να πάρουμε την απάντηση της γριάς. Θα δείξω σε αυτή την κλαψιάρικη νηφίτσα ότι μπορώ να τον στείλω στον κάτω κόσμο με τη ρακέτα μου και τότε θα δει τι έχει να πάθει. Έπιασε το κόλπο! Είναι μέσα! Είμαι μέσα! Πάμε λοιπόν! Είναι μέσα! Ναι! Την πατήσαμε.
Έχω ένα κακό προαίσθημα γι' αυτό. Πέστε στο σιχαμένο αφεντικό σας να ετοιμάσετε να δείτε ράδι για ανάποδα. Ω, ναι. Την πατήσαμε και με τα δύο πόδια. Μπορεί να είμαι λιγάκι εκτός φόρμας. Γι' αυτό ώρα να πάω στο γυμναστήριο. Έχουμε γυμναστήριο εδώ κάτω, σωστά? Είμαι σίγουρος πως κάτι θα σκαρφιστώ για να ξαναβρείτε τη φόρμα σας. Ωραία. Στο δρόμο περνάμε και από τον Όγκλι για ένα σκουλικό κοκτέιλ που δυναμώνει τη γλίτσα. Θα την κάνω με τα κομματάκια. Στο παγ-πονγκ αυτή την γιώσα. Στο όνειρό σου ίσως. Δεν υπάρχει αμφιβολία. Θα νικήσω στον επαναληπτικό αγώνα. Αλλιώς θα πάρω κεφάλια. Αυτή η ξεπασμένη γκιόσα δεν θα πάρει ούτε μισό πόντο. Μα πώς θα τη σταματήσετε? Η ηθεία του Πάκμαν είναι πολύ... Εγώ είμαι ο καλύτερος. Εγώ. Έγινα ξεκάθαρος τώρα. Εγώ. Καθαρός αμίξα. Γεια σας, παιδιά. Πού είναι ο Σέρσι? Εδώ, από κάτω. Τι μπορώ να κάνω για σένα, Πακ, αγόρι μου? Εσύ βοηθάς τον Σέρσι να φτιάξει το πακερτσίνι. Τι απίστευτη γυναίκα. Η αλήθεια είναι πως παίρναμε μερικά ανταλλακτικά από αυτό για να βοηθήσουν τη σφαίρα να ξαναβρει τη φόρμα της. Όχι ότι η φόρμα σου δεν είναι τέλεια όπως είναι. Ούτε κι εσύ πας πολύ πίσω. Σέρσι, ήλπιζα ότι θα έπιθε στη θεία μου να μην πάρει μέρος στο μάτς. Ανοησίες. Ο Μπιτρέιους σπήλωσε τη φήμη της Σουπρίμα στο πακ-πονγκ. Αυτό το κλαψιάρικο φάντασμα θα το πληρώσει ακριβά. Αυτή η συσκευή ονομάζεται αχτύπητο τέρας του πακ-πονγκ. Ούψ! Φαίνεται πως τα χτυπήματά του παίρνουν μυαλά. Έτσι θα μάθει να έχει το μυαλό του στο παιχνίδι. Πολύ καλό. Κατασκεύασα το αχτύπητο τέρας μόνο για τη σφαίρα Σουπρίμα, αφού κανένας δεν είναι αρκετά καλός για να την προκαλέσει στο παιχνίδι. Ω, σε ευχαριστώ, Σέρσι. Αλλά θα χρειαστώ μπόλικο χώρο για να κινούμε. Έχω το τέλειο μέρος, ιδανικό για πρωταθλητές ή ακόμα και για προέδρους. Ώρα να βάλουμε μπρος το αχτύπητο τέρας μας. Πιάστε ρακέτα ή καλυφθείτε. Ή και τα δύο. Είχα καιρό να το διασκεδάσω τόσο. Καταπληκτικό παιχνίδι πακ-πονγκ. Wow, είσαι ακόμα τόσο καλή. Ναι, αλλά δεν θα το έχει για πολύ αν εμπιστευτεί τον Μπιτρέιους. Ξέρω καλά πώς να κουμαντάρω αυτό το φαντασμένο. Απλά δεν θέλω να σε χάσω, όπως τη μαμά και τον μπαμπά. Έλα αγάπη μου. Τίποτα κακό δεν θα μου συμβεί. Γιατί ο ανιψιός μου είναι ο Πάκμαν. Και θα με προστατέψεις, εντάξει? Εντάξει. Ήταν πολύ συγκινητικό αυτό. Γιατί καθυστερούμε τόσο πολύ? Φτιάχνω ένα στόχο για να χτυπήσεις. Ω, υπέροχα. Δεν βλέπω να έχω καλό τέλος. Και ο άρχοντας μπει σκοράρει. Το σερβίς μου είναι καλύτερο από ποτέ. Πλάκα έχει αυτό. Και τώρα? Έχω ολόκληρο πρόγραμμα προπόνησης σχεδιασμένο για σας. Αλήθεια? Έχω κι εγώ μερικές δικές μου ιδέες. Μέχρι εκεί φτάνετε λοιπόν. Πιο γρήγορα. Θέλω να ξαναβρω τη φόρμα μου. Ναι, αυτό είναι, τα κατάφερα. Ναι, έτσι, μπράβο μου. Ωραία, πιο δυνατά σκίζω. Νίκησα. Άλλο ένα σμούθι με λέπια δράκου, παρακαλώ. Τουτ σουίτ. Πολύ λαπάδες αυτοί οι δίδυμοι. Αλλά εγώ είμαι έτοιμος να κατατροπώσω τη σφαίρα. Σοβαρά τώρα, δεν μου φτάνει
η ζέστη που κάνει τα μαλλιά μου χάλια. Πρέπει να φορέσω και αυτό. Κοίτα, μπορείς να το βγάλεις για να φαίνεσαι καλύτερη, μέχρι να αρχίσεις να δυσκολεύεσαι να αναπνεύσεις και να μπλαβιάζεις και τα μάτια σου να πεταχτούν έξω. Εντάξει, κανένα πρόβλημα. Σας μιλάει η ανταποκρίτρια της Pacovision σε ζωντανή μετάδοση από τον κάτω κόσμο. Και η σφαίρα σου πρίμα μπαίνει στον αγωνιστικό χώρο. Μαζί με τον ανιψιό της, το ένα και μοναδικό Pac-Man! Σφαίρα σου πρίμα, σε λάτρευα σε όλη μου τη ζωή και στη μεταθάνατον ζωή. Κάτω τα ξερά σου, κατσαρίδα! Κάηκα. Ξύπνα, μπορώ να αιωρούμε και μόνος μου, δεν χρειάζομαι σανίδα. Ο Δόκτωρ Μπάτοξ θα πάρει τη θέση του διδυτή αυτή τη φορά, αντί για τον προδότη τον αδερφό μου. Άσε το μπλα μπλα και παίξε μπουντάλα. Ετοιμάσου να εξευτυλιστείς και να αποκεφαλιστείς. Όχι κι άσχημα, αλλά όχι αρκετά καλά. Wow! Wow! Είμαι πολύ καλύτερος από όσο νόμιζα. Μα αφού έχασες το μπαλάκι, πως τα κομμάτια το έκανες αυτό? Πάντα υποτιμούσες τις δυνάμεις μου. Ο πόντος πάει στον άρχοντα Μπιτρέιους. Τώρα είμαι έτοιμη για σένα. Ω, πολύ αμφιβάλλω. Αυτό δεν μπορεί να συμβαίνει. Πρέπει να νικήσω. Ό,τι και να γίνει, καταλάβατε? Ώρα για το σχέδιο Z, όπως ζαβολιά. Όλοι βλέπουν καθαρά ότι κλέβεις, δηλαδή εκτός από μένα. Κάτω κόσμος, δικοί μου κανόνες. Αυτό είναι τεράστια αδικία! Εννοείται. Λες και δεν ξέραμε ότι θα κάνει ζαβολιές. Αυτό θα πει απατεωνιά. Φτάνει ως εδώ! Ώρα να δείξω σε αυτό το ζαβολιάρι τι θα πει βερίκοκο! Πώς? Δεν το πιστεύω! Δικός μου πόντος! Δεν είναι δίκαιο! Αυτός τρώει τις ενισχύσεις μου! Πώς? Διαιτητή! Δεν βλέπεις ότι η σφαίρα νικάει! Κάνει ζαβολιές! Θα το έβλεπα αν έβρισκα τα γυαλιά μου. Αυτό το μάτς μοιάζει με ντεζαβού. Το σκορ είναι ισόπαλο, άρα έχουμε νίκη με ξαφνικό θάνατο. Ο επόμενος πόντος κερδίσει τον αγώνα. Ξεπέρασες τα όρια, φίλε. Εντελώς όμως! Συγγνώμη, αγχώθηκα λίγο. Αρχίζει το μάτς. Το έχω αυτό! Τα κατάφερε πάλι! Η σφαίρα σου πριν ανήκει σε τον Μπιτρέιους για άλλη μια φορά! Τα κατάφερε! Αυτό θα πει νίκη. Τώρα είναι αληθινή σου πρίμα! Μπράβο το κορίτσι! Ωραίο παιχνίδι. Δεν τελείωσε ακόμα! Κανείς δεν φεύγει μέχρι να νικήσω εγώ! Σιγά την έκπληξη. Αλλά έχουμε κι εμείς μια έκπληξη για αυτόν. Δείξ' το μπακ! Έγινε, παιδιά! Πολύ καυτέρο. Τι περιμένουμε λοιπόν? Πάμε να δώσουμε ένα μάθημα σε αυτόν τον άχρηστο. Ω ναι! Κρατιέμαι ακόμα! Αυτό είναι σίγουρο! Hey, και εσύ είσαι πολύ καλή, Σίλι. Ορίστε για να μάθετε, απολύτης στα τέρατα. Σταματήστε! Ως άρχοντας του κατοκόσμου σας διατάζω να...
Καταπληκτικά! Κολλήστε το, παιδιά! Κάποια άλλη φορά. Αργότερα. Όχι, ευχαριστώ. Ξέχασέ το. Εντάξει, ό,τι πείτε εσείς. Όχι κι άσχημα για πρώτο μάθημα. Τι μας έμαθε λοιπόν αυτός ο φαντασμένος Μπιτρέιους? Οι ζαβολιάριδες δεν βλέπουν προκοπή. Και οι πρωταθλητές είναι πάντα πρωταθλητές. Ναι, είμαι ακόμα καλή για να πάω για το χρυσό. Αλλά ήρθε η ώρα για νέους πρωταθλητές. Γι' αυτό θα προπονήσω εσάς τους τρεις για τους επόμενους Πακολυμπιακούς. Απίστευτο! Σοβαρά τώρα. Γι' αυτό μην κάθεστε έτσι. Βάλτε τα δυνατά σας. Περίμενε, θεία Σφαίρα. Μη βαραστιά! Μισό λεπτό. Ξυπνήστε λοιπόν, σας θέλω δυνατούς. Εγώ έπρεπε να είχα νικήσει. Αλλά εσύ γκαρσόν της συμφοράς, εσύ άφησες το παλιό Λέμονο να με νικήσει. Ναι, πόσο επιπόλαιο εκ μέρους μου να τον αφήσω να με καταπιεί και μετά να φτύσει τα μάτια μου. Τα μάτια μου που έμειναν ανοιχτά αρκετή ώρα για να δω τη Σφαίρα να σε κάνει σκόνη, παλιό γκρινιάρι.